Θα ήθελα τώρα να καλέσω στο βήμα το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Διοσπόλεως κ. Εμμανουήλ για να αναγνώσει χαιρετισμό του Οικουμενικού Πατριάρχη κ. Βαρθολομαίου. Έχω την τιμή και την ευλογία να αναγνώσω στην αγάπη σας το μήνυμα της Αυτοθεοτάτης Παναγιότητος του Οικουμενικού Πατριάρχου κ. Βαρθολομαίου και ευχαριστώ για αυτό τον Πανοσυλλογιότατο Γέροντα Πατέρα Βαρθολομαίου και την παρουσία όλων σας. Το ευλογημοτάτο κ. Νικολάου Ζαχαριά, Πρόεδρο του Συλλόγου Φίλων της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου, τέκνο εν Κυρίω αγαπητό της ημών μετριότητος, χάριν και ειρήνη παραθεού. Η προς τας Ιεράς Μονάς αγάπη και έμπρακτος ηθική και ηλική στήριξης μάλιστα εις τας κατά καιρούς εμπεριστάτους εξ αυτών από μέρους ευσεβών και φιλομονάχων τέκνων της Εκκλησίας, θεαρέστος εξορισμού τη χάνει όλος επενετή και πολλής ευλογίας αξία από μέρους της Μητρός Εκκλησίας. Ο ημέτερος σύλλογος φίλων της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου, εξεκλεκτών και αφοσιωμένων πιστών, συγκροτούμενος, επί σειράν ετών ήδη παρέχει πολύτιμον συμπαράσταση και αξιόλογων στηριγμών εις την εμπερίστατον και επί 20 όλην αγωνιζομένη σκληρός διε τα αυτονόητα δίκαια αυτής Ιεράν Πατριαρχικήν και Σταυροπηγιακήν Αγιορητικήν Μονήν του Εσφυγμένου. Πολλά όντως οφείλει η αδελφό της, αυτής, εις την αγάπη και την προθυμία σας, πολλής δε είναι αναμφιβόλος και ο μισθός, ο οποίος σας αναμένει από μέρος του Κυρίου δια την ευλαβή και θυσιαστική προσφορά σας. Η Ιερά Μονή Εσφυγμένου, από αρκετών δεκαετιών, ήρξατο δοκιμαζομένη από ανθρώπους ζήλων ου κατεπίγνωσιν έχοντας, οι οποίοι και παρέσχουν διαχρονικώς πολλά πράγματα θρήνου και ημωγής άξια εις όλην την αγιορητική πολιτεία, διασπώντες την εν Κυρίω ενότητα και τον εν το ιερό τόπο ενασκουμένων φιλησύχων και νομοταγών πατέρων, σκανδαλίζοντες τους απλουστέρους εξ αυτών, καθώς και πολλούς εκ των προσκυνητών, οδηγούντες εις προβληματισμόν τας αρμοδίας κρατικάς αρχάς και πολλοί θλίψην και πόνων προξενούντες εις την Μητέρα Εκκλησία. Μετά από πολλά έτη υπομονής και ακάρπου αναμονής, η Ιερά Κοινότης εν συνοήσει μετά της Μητρός Εκκλησίας απεφάσισε την επάντρωση της Μονής με νέαν εξαγιοριτών αδελφότητα, όπερ και εγένετο προ 20 ηγουμένου αναδειχθέντος του μακαρία ήδη τη λήξη γενομένου Σεβασμίου Αρχιμανδρίτου Χρυσοστόμου. Όμως η ενδιενταρσία και τη στάση παλαιοθέντες εν τη Ιερά Μονή Εσφυγμένου ρασοφόρη, σχίσμα αληθές πήξαντες, επολέμησαν και πολεμούναν ενδότως την νόμιμον γνησίαν και τη Εκκλησία ηρμοσμένη και υπάκουον αδελφότητα, φτάσαντες πολλάκις αθεοφόβος και εις εγκληματικάς πράξεις εις βάρος της και εις ενεργείες απειλητικάς αυτής της ζωής των μελών της. Παραλλήλως κατακρατούν το συγκρότημα της Μονής και το εγκαριές αντιπροσωπείων της και ναι μεν η δικαιοσύνη της εντύμου ελληνικής πολιτείας έχει κατ' επανάληψη καταδικάσει και δίκαια μετακλήτως τους σχηματικούς αντάρτας, τους φετεριζομένους το όνομα του Εσφυγμένου και κατακρατούντας τα κτίρια και τα ιερά κοιμήλια της Μονής, και έχει δικαιώσει πανηγυρικός την υπό τον οσιολογιότητα των καθηγούμενων κύριων Βαρθολομαίων εσφυγμενητικήν αδελφότητα. Όμως, ατυχώς, οι κατά καιρούς κυβερνήσεις, διαλόγους τους οποίους αδυνατούμεν να κατανοήσουμε, δεν προχωρούν
εις την δια των νομίμων μέσων της κρατικής εξουσίας επιβολή των ηλυμένων αποφάσεων. Ούτω πως οι ανομούντες καταληψίες της Μονής ενισχυόμενοι και έξωθεν υπό αντιεκκλησιαστικών και άλλων σκοτεινών στοιχείων αποθρασύνονται τελείως και εξακολουθούν αγριτούνται πταράσσοντες αδιακόπως στην Εκκλησία και την φιλήσυχον αγιορητική κοινότητα κατασυκοφαντούντες ανεβλαβώς την μητέρα Εκκλησία και τον Πατριάρχην και πολεμούντες αθεοφόβος με τα πάθους την εσπιγμενητική κανονική αδελφότητα. Υπό το φως πάντων τούτων η Μήτηρη Εκκλησία εκτιμά μεγάλος το έργο του ημετέρου συλλόγου και καταστρέφει ένα έκαστον των μελών του με θερμάς ευλογίας και εγκαρδίους πατριαρχικάς ευχάς και ευχαριστίας. Με την ευκαιρία τέλος της τελετής ευλογίας της κοπής της ηθισμένης Αγιοβασιλόπιτας του συλλόγου σας εν Αθήνες, ευχόμεθα όπως ο Κύριος της δικαιοσύνης, ο ακούων τους στεναγμούς του παραπόνου των αδικουμένων και καταμετρών τους πόνους, τους κόπους και τα δάκρυα αυτών, ευδοκίσει ώστε να μην λάβουν περαιτέρω μήκος τα 20 έτη της δοκιμασίας της αδελφότητος. Αλλά το αυξάμενο νέο έτος 2025 να καταστεί ο χρόνος καταπαύσεως της μακροχρονίου ανομίας και αποκαταστάσεως εν ειρήνη της υπό τον οσιολογιότατων καθηγούμενων Κύριων Βαρθολομαίων εσφιγμενήτην αδελφότητας εις το κτηριακόν συγκρότημα της Μονής, προς μεγάλη χαρά των Αγίων Κτητόρων της Μονής και πάντων των εν αυτή δια των αιώνων διαλαψάντων Αγίων, αγαλίες συμπάντων των θεοσεβών μοναχών και λοιπόν χριστιανών, ικανοποίηση της ενίας του δικαίου και έπαινων του αγιορητικού ονόματος. Επιτούτης, κατευλογούντες και πάντα στους συμμετέχοντας εις την εόρτιον εκδήλωση ευχόμεθα πάσιν όσα έφημα, όσα θυμήρη και εις ψυχικήν σωτηρίαν συντείνοντα. Διάπειρος προς τον Θεόν ευχέτης ο Κωνσταντινούπολεος Βαρθολομαίος.